Ουκρανία, οπωσδήποτε θα βρεθεί. Το κακό έχει γίνει. Θα βρεθεί κάποιο θέμα με κανέναν δημοτικό σύμβουλο του ΣΥΡΙΖΑ να έχουν ασχολούνται τα κανάλια. Αλλά πέρα από πλάκα, εγώ δεν έχω κατορθώσει να καταλάβω σε όλη αυτή την υπόθεση ποιοι είναι οι παίκτες. Δηλαδή, από τη μία πλευρά, μπορείς να πεις ότι ο ένας παίκτης είναι η Ρωσία. Από την άλλη πλευρά, ποιος είναι ο παίκτης. Είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, είναι η Γερμανία, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Γερμανία, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες σε αντιπαλότητα με τη Γερμανία. Έχουν και αντιφατικά, είναι και αντιφάσματα. Έχουν, αλλά πρέπει να βρούμε τη βασική αντίφαση και μετά τις δευτερεύουσες αντιφάσεις. Τώρα, κατά πόσον αυτή η ιστορία θα μπορούσε να καταλήξει σε μια θερμή αναμέτρηση, σε πόλεμο δηλαδή. Εγώ το... Ο πόλεμος δεν είναι να γίνει με τοπικός, ναι. Ρωσία-Δύση. Θα μπορούσε να γίνει όμως... δια εκπροσώπων, έτσι. Και εκεί θέλω. Ούτε αυτό βλέπω πολύ πιθανό. Αλλά επειδή μιλάμε και για τις ευρωεκλογές, θα μπορούσε να εξελιχθεί ένας οικονομικός πόλεμος, ο οποίος να αλλάξει τελείως το χάρτη και της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Διότι γνωρίζουμε ότι υπάρχει σε μεγάλο βαθμό εξάρτηση. Ενεργειακή, επιχειρηματική, τραπεζική, ναι, ό,τι θέλετε. Από τη Ρωσία. Και μόνο το μέγεθος της Ρωσίας, αν το σκεφτεί κανείς, μιλώντας σε απόλυτους αριθμούς, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί κανείς να μην το λαμβάνει υπόψη του. Κύριε Χειμωνά, μια τελευταία κουβέντα.